γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα μπισκοτογλυκό, πεντανόστιμο και πανεύκολο, χωρίς ψησίματα, χωρίς τίποτα. Θα γίνει μέσα σε 10 λεπτά ένα υπέροχο γλυκάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόρης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρτούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω κρύο γάλα. Θα πάρω ένα πακέτο μπισκότα Πτιμπέρ ή τύπου Πτιμπέρ, ό,τι έχετε. Βουτάω και κάνω μία στρώση. Το ταψάκι μου, μην κοιτάτε που εγώ έχω βάλει τσέρκι, δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχωθείτε. Ένα ταψάκι 25x35 θα κάνετε μία χαρά τη δουλειά σας. Ωραία. Αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα μπολ θα βάλω μία κούπα γάλα, 250 γραμμάρια και 1/4 άλλα 150 γραμμάρια, να πιάσουμε τα 400 γραμμάρια. Τόσο λέει η συσκευασία που έχω για να φτιάξουμε την κρέμα. Γράφει στο πίσω μέρος ή στο μπροστινό ότι πόσο γάλα σας λέει για να μπορέσετε να το φτιάξετε. Θα χτυπήσω για λίγο. Καθαρίζω λίγο τα τυχώματα. Πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ εύκολο γλυκό. Δεν θα το πιστεύετε, σε χρόνο 0 και γίνεται πεντανόστιμο. Κανείς δεν θα καταλάβει ότι είναι με έτοιμες κρέμες. Έτσι. Θα μεταφέρω την κρέμα μου και θα τη βάλω πάνω από τα μπισκότα. Μαζεύω καλά. Με προσεκτικές κινήσεις θα απλώσουμε. Αφού το έστρωσα θα βάλω άλλη μία σειρά με Πτιμπέρ. Θα πιέζω όμως και λιγάκι γιατί θέλω να μου κολλάνε πάνω στο μείγμα της σοκολάτας. Είναι σημαντικό να το κάνετε με τη σειρά που σας δείχνω, γιατί οι κρέμες, οι έτοιμες σφίγγουν γρήγορα πολύ και δεν έχετε το χρόνο. Έτσι, εγώ θα βάλω άλλη μια στρώση, γι' αυτό σας το λέω. Και επειδή δεν θα έχετε το χρόνο πρέπει να τις κάνετε μία-μία. Έτσι κι αλλιώς είναι πανεύκολο, με ένα χτύπημα. Ωραία. Αυτά τα μπισκότα περισσέψανε. Μπορείτε αν θέλετε να κάνετε άλλη μια στρώση μπισκότα, αλλά θα σας έλεγα να μην το κάνετε. Έτσι θα χρειαστούμε λοιπόν 1,5 πακέτο περίπου μπισκότα τύπου Πτιμπέρ ή Πτιμπέρ. Στο ίδιο μπολ που χτυπήσαμε την πρώτη κρέμα θα βάλουμε το γάλα που μας περίσσεψε, που το είχαμε για να βουτάμε. Ένα τέταρτο δηλαδή, 400 γραμμάρια, όσο λέει η συσκευασία απ' έξω. Ρίχνουμε το φάκελο μέσα, χτυπάμε για 1 λεπτό. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Βλέπετε τώρα, έτσι όπως σας το δείχνω, είναι διαχειρίσιμο. Εάν το κάνατε όμως από την αρχή, δηλαδή χτυπάγατε 2 στιγμής, δεν θα σας γινότανε, θα σας γινόταν ένα πράγμα σαν πέτρα και δεν θα μπορούσατε να το διαχειριστείτε. Ενώ τώρα έχετε το χρόνο να μπορέσετε να διαχειριστείτε και να στρώσετε το γλυκάκι σας εύκολα. Εδώ έχω βάλει μισό κιλό κρέμα φυτική, έτσι, κρέμα γάλακτος φυτική. Και αυτό γιατί δεν θέλω να προσθέσω άλλη ζάχαρη. Τώρα αν έχετε πρόβλημα και θέλετε να βάλετε ζωική, θα επιλέξετε με 35% λιπαρά και θα βάλετε όμως ζάχαρη τουλάχιστον 80 γραμμάρια. Λοιπόν, πάμε να χτυπήσω να γίνει σαν τη γη.
σαντιγή μου είναι έτοιμη. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε ψυγείο να κόψουμε σοκολάτα. Εδώ έχω κουβερτούρα γάλακτος ή κανονική, ό,τι θέλετε χρησιμοποιείτε. Θα την κόψω ψηλά κομμάτια. Θα προσθέσω 2 με 3 κουταλιές της σούπας σπορέλαιο. Μπορείτε να βάλετε καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο, και αυτό για να μας λιώσει η σοκολάτα και να μην κόψει. Θα βάλω μεμβράνη. Και θα λιώσω στα μικροκύματα. Η σοκολάτα μας έλειωσε. Περίπου 1 λεπτό θα κάνει στο φούρνο μικροκυμάτων. Ανακατεύουμε καλά. Πάμε τώρα να ενσωματώσουμε. Βάζουμε λίγη ποσότητα στην αρχή και ενσωματώνεται με κυκλικές κινήσεις. Προσοχή, μη σας πέσει πάρα πολύ ποσότητα στην αρχή. Θέλουμε σιγά σιγά να πηγαίνει η θερμοκρασία της σοκολάτας που είναι ζεστή στην παγωμένη σαντιγή. Μόλις παίρνει την ποσότητα που έχουμε ρίξει, ρίχνουμε την επόμενη. Κάθε φορά που θα βάζετε και λίγο παραπάνω ποσότητα. Έτσι. Ωραία. Πάμε να βάλουμε τώρα και την υπόλοιπη. Πάμε να βάλουμε τώρα λοιπόν, θα βάλετε όλη την κρέμα επάνω και θα στρώσετε, έτσι. Το γλυκό μου είναι έτοιμο, το έχω στρώσει. Αυτό που έχω να κάνω είναι τώρα να βάλω τρούφα από πάνω. Η τρούφα θα σας βοηθήσει να καλύψετε τυχόν ατέλειες που μπορεί να έχει το γλυκό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλετε στο ψυγείο για 2-3 ώρες να δέσει και θα κόψετε να σερβίρετε. Σερβιρισμένο και έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλτης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια καινούργια συνταγή. Γεια και χαρά σας.